Κάποιοι από εμάς, κάποιους από εμάς μας γνωρίσετε από την παράταξη της κυρίας Ιωσήφιδου, της κυρίας Τανάκη. Υπό τον τίτλο της παράταξης «Ανάσα για το Δήμο». Κάποιοι από εμάς, όπως ας πούμε η κυρία Ιωσήφιδου, προϋπήρχε ως παρουσία στο Δημοτικό Συμβούλιο με επικεφαλής τότε τον συγχωρεμένο τον Καλλιωτζή. Ο κύριος Καλανταρίδης υπήρχε επίσης εκείνη την ομάδα, διατέλεσαν ως αντιπολίτευση, μετά ως διοίκηση και μετά ξανά τώρα ως αντιπολίτευση. Θέλω να πω το εξής, ότι κάθε φορά όταν έχεις μία παράταξη με έναν επικεφαλή, είναι εκείνη η παράταξη μόνο. Και όταν ο επικεφαλής αποφασίζει, όπως στην προκειμένη περίπτωση η κυρία Τανάκα, που η οποία έχει δηλώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι δεν θα ξαναγίνει υποψήφια το 2023, η παράταξη ανάσα για το Δήμο πάβει να υπάρχει, πάβει να υφίσταται. Α, μάλιστα. Καταλάβατε. Ναι. Υπάρχει βέβαια πάντοτε από εκεί από τις οποίες ξεκινήσαμε. Εμένα, ας πούμε, με γνώρισε ο Δήμος Καβάλας ως ενεργή δημοτική σύμβουλη, ως εκλεγμένη με την παράταξη Ανάσα για το Δήμο. Κατέβηκε δεύτερη φορά που διεκδίκησε η κυρία Τανάκα, ήμουνα σε εκείνη την ομάδα. Οπότε δεν είναι σωστό, νομίζω, να μιλάμε για μια διάσπαση ή ένα διαχωρισμό. Από τη στιγμή που η κυρία Τανάκα έχει επιλέξει να μην κατέβει σε αυτές τις εκλογές και το έχει προαναγγείλει εδώ και πάρα πολύ καιρό, δεν υπάρχει αυτή η έννοια της ομάδας σαν να για το Δήμο, οπότε θα έπρεπε να θεωρεί κάποιος λαθασμένα ότι θα έπρεπε όλοι να συστρατευτούμε όλοι μαζί υπό κάποιου μέσα από την ομάδα την παλιά ή ακολουθώντας ένα τρίτο, δεύτερο, άλλο πρόσωπο εκτός ομάδας.